Το αίμα του Δία κυκλοφόρησε πριν από λίγες μέρες στο Netflix και φυσικά το είδαμε. Σήμερα θα το σχολιάσουμε και τελικά θα αποφασίσουμε. Άξιζε τον κόπο ή αξίζει μια θέση στα τάρταρα? Πάμε να πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Καλώς ήρθατε. Είμαι ο Κωνσταντίνος ή αλλιώς The Mythologist, είμαι αρχαιολόγος και στο κανάλι αυτό κάθε Τρίτη και Σάββατο ανεβάζω αγαπημένους μου μύθους αλλά και ιστορίες που πιστεύω ότι αξίζει να μοιραστώ μαζί σας. Αν σας αρέσει και εσάς η μυθολογία, μπορείτε τώρα να κάνετε και εσείς εγγραφή στο κανάλι και μην ξεχάσετε να πατήσετε το καμπανάκι για τις ειδοποιήσεις ώστε να μην χάσετε κανένα από τα επόμενα βίντεο. Η αναμονή λοιπόν έλαβε τέλος. Είχαμε κάνει ένα βίντεο σχετικά με το τρέιλερ του Blood of Zeus, το οποίο θα κυκλοφορούσε στο Netflix. Σας ρώτησα αν θα σας ενδιέφερε να κάνουμε ένα review της σειράς μόλις αυτή βγει και φυσικά οι απαντήσεις σας έδειξαν το δρόμο. Εδώ είμαστε λοιπόν, την 3η 27 Οκτωβρίου κυκλοφόρησε η πρώτη σεζόν του Blood of Zeus, το είδαμε και ήρθε η ώρα να το σχολιάσουμε. Ακούστε λοιπόν πώς θα γίνει. Στην αρχή θα κάνουμε μία σύνοψη του τι είδαμε στην πρώτη σεζόν χωρίς spoiler. Και χωρίς spoiler θα σας πω και την άποψή μου για το αν αξίζει κάποιος να το δει. Από εκεί και πέρα θα παρακαλούσα όσους έχουν σκοπό να το δουν και δεν το έχουν δει ακόμα να κλείσουν το βίντεο και να επιστρέψουν όταν θα έχουν δει τη σεζόν, γιατί θα ακολουθήσουν πολλά spoiler. Μην ανησυχείτε, θα σας ξαναειδοποιήσω, δεν πρόκειται να σας χαλάσω τίποτα από τη σειρά, θα ακολουθήσει όταν είναι η ώρα ένα τεράστιο spoiler alert. Περί τίνος πρόκειται λοιπόν το Blood of Zeus? Γιατί τόσος ντόρος? Αρχικά πάμε να σταθούμε στο τι είχαμε δει στο τρέιλερ και τελικά τι καταλάβαμε, επαναλαμβάνω χωρίς spoiler. Η όλη ιστορία περιστρέφεται γύρω από ένα πολύ γνώριμο θέμα της αρχαίας ελληνικής μυθολογίας. Την διαμάχη μεταξύ Δία και Ήρας, διότι ο Δίας δεν μπορούσε να το κρατήσει στο παντελόνι του και αυτό δημιουργούσε διαρκώς προβλήματα. Μόνο που αυτή τη φορά τα πράγματα είναι πολύ σοβαρά, διότι η Ήρα είναι πάρα πολύ εκνευρισμένη, όχι τόσο όσο τις προηγούμενες φορές, ακόμα περισσότερο, και αυτή τη φορά είναι προετοιμασμένη να κάνει τα πάντα για να καταστρέψει το Δία. Και πού κολλάει λοιπόν ο τίτλος Blood of Zeus? Θα δούμε το αίμα του Δία να χύνεται? Δεν ξέρω. Αυτό που μπορώ να σας πω είναι ότι η ιστορία περιτριγυρίζεται γύρω από τον Ήρον, ο οποίος, όπως μαθαίνουμε και από το τρέιλερ, είναι νόθος γιος του Δία και ως συνήθως ο ήρωας της ιστορίας μας παίρνει τις ευθύνες του κόσμου στις πλάτες του. Σαρδάμ. Δεν πειράζει. Μετά την τιτανομαχία, όταν ο τελευταίος Τιτάνας πέθαινε και έπεφτε στη γη, καταράστηκε με το αίμα του όλους τους θεούς και τους ανθρώπους να πληρώσουν για το τρομερό τέλος που είχαν οι Τιτάνες. Από το αίμα του γεννήθηκαν οι γίγαντες και οι γίγαντες οδηγήθηκαν σε πόλεμο με τους θεούς, όπου φυσικά είχαμε την πολύ γνωστή γιγαντομαχία. Οι θεοί κέρδισαν τους γίγαντες, όμως η ιστορία στο Blood of Zeus δεν τελειώνει εδώ σε καμία περίπτωση. Όπως έχουμε δει και από το τρέιλερ, από το σώμα του τελευταίου γίγαντα, το οποίο δεν είχε καεί, άρχισαν να τρέφονται κάποιοι και να παίρνουν κάποιες σκοτεινές μαγικές δυνάμεις. Και έτσι δημιουργήθηκαν οι δαίμονες. Οι δαίμονες με αρχηγό τον Σέραφιμ έρχονται για εκδίκηση και έρχονται για να σκοτώσουν τους ευγενείς και να πάρουν την εξουσία του κόσμου στα χέρια τους. Ο Ήρων με τη βοήθεια της Αλέξια, μιας Αμαζόνας, και τη βοήθεια κάποιων άλλων προσώπων προσπαθούν να αμυνθούν και να σταματήσουν το κακό στις ρίζες του. Θα τα καταφέρουν? Δείτε και θα μάθετε. Στόχος του Ήρωνα και της Αλέξιας, αλλά και όλων των ανθρώπων μαζί με τους ήρωες πρωταγωνιστές, είναι να βρουν το σώμα του τελευταίου γίγαντα, το οποίο δεν είχε καεί, και να το καταστρέψουν, διότι έτσι όλοι οι δαίμονες που έχουν υπάρξει στον κόσμο μέσα από το αίμα αυτού του γίγαντα θα πεθάνουν εκείνη ακριβώς τη στιγμή και έτσι θα σωθεί ο κόσμος. Αυτή ήταν μια μικρή σύνοψη του τι είχαμε καταλάβει από το τρέιλερ, αλλά και το τι είδαμε γενικά στη σειρά. Είναι ένα πολύ δυνατό σενάριο, το οποίο έχει ανατροπές και αν αποφασίσετε τελικά να δείτε τη σειρά δεν θα το μετανιώσετε. Κάτι το οποίο με φέρνει στο να σας πω τη δικιά μου γνώμη για το αν τελικά άξιζε η αναμονή και το αν το να δει κάποιος τον Blood of Zeus αξίζει ή όχι. Και η απάντηση είναι εξαρτάται. Ναι, αυτή είναι η βαρύγδουπη απάντησή μου, διότι αν είστε από αυτούς που όταν βλέπουν ελληνική μυθολογία θέλουν να βλέπουν τις κλασικές ιστορίες που υπάρχουν χωρίς να αλλάζει τίποτα και θέλετε να βλέπετε κατά κάποιο τρόπο ένα πιο ενδιαφέρον ντοκιμαντέρ, δηλαδή να βλέπετε
τις ιστορίες όπως ακριβώς υπάρχουν στις αρχές πηγές, τότε σίγουρα το Blood of Zeus δεν είναι για εσάς. Δεν ξέρω τι ακριβώς είναι για εσάς, διότι γενικότερα δεν είναι κάτι το οποίο συνηθίζεται. Όταν υπάρχουν adaptations της ελληνικής μυθολογίας στο Hollywood, σε κινούμενα σχέδια ή γενικά σε σειρές, κανένας σχεδόν δεν μένει πιστός στο σενάριο, οπότε η απόφαση είναι δική σας. Αν από την άλλη όμως σας αρέσει γενικά η αρχαία ελληνική μυθολογία, πιστεύετε ότι είναι ένα setting το οποίο μπορεί να χωρέσει πάρα πολύ ωραίες ιστορίες με ήρωες, θεούς, θνητούς κτλ. Και σας αρέσει επίσης και μια καλή ιστορία γενικά, τότε σίγουρα το Blood of Zeus αξίζει το χρόνο σας και σας συστήνω ανεπιφύλακτα να το δείτε. Η σειρά αποτελείται από 8 μισάωρα επεισόδια, τα οποία περνάνε νεράκι γιατί δεν είναι και καθαρά μισή ώρα, μαζί με τα credits είναι περίπου 27 λεπτά καθαρός χρόνος. Αυτή ήταν λοιπόν η πρότασή μου για όσους από εσάς δεν το έχουν δει ακόμα. Και εσείς, οι οποίοι δεν το έχετε δει ακόμα, μπορείτε τώρα να αποχωρήσετε από το βίντεο, διότι αυτά που πρόκειται να πω στη συνέχεια έχουν πολλά spoiler. Οπότε, να είστε καλά, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο κτλ. Γράψτε μου τη γνώμη σας κάτω στα σχόλια και αν το δείτε, ξαναγυρίστε και δείτε το υπόλοιπο βίντεο. Μένουμε λοιπόν με εσάς που είδατε ή δεν έχετε σκοπό να δείτε το Blood of Zeus και περιμένετε μια πιο εμπεριστατωμένη άποψη. Θα σας τη δώσω. Αρχικά θα σας πω τι μου άρεσε εμένα προσωπικά από τη σειρά, μετά θα περάσουμε στο τι δεν μου άρεσε, τέλος θα δούμε τη σχέση του Blood of Zeus με την ελληνική μυθολογία όπως την ξέρουμε και στο τέλος θα σας αποχαιρετήσω. Ξεκινώντας λοιπόν από το τι μου άρεσε. Το πρώτο πράγμα που μου άρεσε πάρα πολύ στο Blood of Zeus είναι η πλοκή. Ο Δίας και η Ήρα στην ελληνική μυθολογία τσακώνονταν συνέχεια, διότι ο Δίας δεν μπορούσε, όπως είπα και πριν, να μείνει πιστός στην Ήρα. Η Ήρα μάθαινε για τις απιστίες και συνέχεια κυνηγούσε είτε τα παιδιά τα νόθα, είτε τις γυναίκες με τις οποίες την απατούσε ο Δίας. Λοιπόν, αυτό είναι ένα κόνσεπτ το οποίο μπορεί να γεννήσει πάρα πολλές ιστορίες και μαζί με τις λεπτομέρειες που είδαμε στη σειρά, μαζί με τους γίγαντες κτλ. Δίνει μια εξαιρετική πλοκή στη σειρά, η οποία είναι γεμάτη ανατροπές που όμως πάντα βασίζονται σε αυτό το κόνσεπτ, σε αυτό το δίπολο του Δία και της Ήρας, του συζύγου ο οποίος είναι άπιστος και της γυναίκας η οποία νιώθει προδομένη και προσπαθεί να πάρει εκδίκηση. Το δεύτερο πράγμα που μου άρεσε ήταν οι μάχες. Είχαμε πολλές μάχες δυνατές, είχαμε θανάτους οι οποίοι ήταν βίαιοι και βάναυσοι, το οποίο δεν είναι πάντα καλό, αλλά αν δοθεί σωστά τότε δίνει όντως κάτι στο γενικό αποτέλεσμα και το γεγονός ότι ήταν κινούμενα σχέδια το έκανε πολύ πιο υποφερτό και πολύ πιο ωραίο στο μάτι, κάτι το οποίο με φέρνει και στη συνέχεια στο να μιλήσω με τα καλύτερα λόγια για το οπτικό αποτέλεσμα. Μιλάμε για μια σειρά η οποία είχε πάρα πολύ ωραία χρώματα και πάρα πολύ προσεγμένες τοποθεσίες και αυτό έχει να κάνει και με τη λεπτομέρεια. Βλέπουμε έναν Όλυμπο πανέμορφο στο μάτι, με τα νερά, με τους καταράχτες, τα μεγαλοπρεπέστατα κτίρια. Αντίθετα έχουμε την πόλη στην οποία βλέπουμε στην αρχή την μητέρα του ήρωα και τον ίδιο τον ήρωα, η οποία είναι μια απλή πόλη αρχαιοπρεπής, ας πούμε, εντάξει δεν είναι και της περίοδου ακριβώς, αλλά μας δίνει αυτή την αίσθηση. Βλέπουμε φύση, βλέπουμε θάλασσα, βλέπουμε πάρα πολύ ωραία πράγματα, βλέπουμε τον κάτω κόσμο, βλέπουμε με πολύ ωραία χρώματα τα μέρη αυτού του κόσμου. Επίσης, σε όλα αυτά έρχεται για να κουμπώσει η απίστευτη μουσική που έχουν επιλέξει οι δημιουργοί. Κάθε σκηνή σχεδόν έχει την αντίστοιχη μουσική υπόκρουση, η οποία εμένα προσωπικά με άφησε άφωνο, διότι τέριαζε απίστευτα, είτε ήταν μάχη, είτε μια λυπητερή δραματική σκηνή, είτε σκηνή δράσης, πάντα υπήρχε κατάλληλη μουσική και μερικές φορές ήταν τόσο ωραία που σε έκανε να χάσεις τον προσανατολισμό σου και το τι ακριβώς συμβαίνει, το οποίο δεν είναι ακριβώς ό,τι καλύτερο, αλλά για τα αυτιά πραγματικά τα ευχαριστεί πάρα πολύ. Επίσης, μου άρεσαν πάρα πολύ κάποιες λεπτομέρειες τόσο σχετικά με την ελληνική μυθολογία αλλά και με την αρχαία Ελλάδα γενικότερα. Κάποιες από αυτές είναι ο Περίανδρος, ο οποίος ήταν όντως τύραννος της Κορίνθου και οι σεναριογράφοι το χρησιμοποίησαν για να το δέσουν με τη γυναίκα του και την ιστορία των δύο αδερφών, του Ήρωνα και του Σεραφείμ,
οι οποίοι στη συνέχεια δένονται με αυτή την παλιά τους κληρονομιά και με ένα σε εισαγωγικά ιστορικό πρόσωπο, διότι φυσικά αυτά δεν ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα, αλλά είναι μια πολύ ωραία πινελιά. Μια πολύ ωραία λεπτομέρεια από την αρχαία ελληνική μυθολογία που υπήρξε μέσα στην πορεία της σειράς και έπαιξε ρόλο ήταν οι τρεις προσωπικότητες που χαρακτηρίζουν τα όνειρα. Ο Όνειρος, ο Φάντασος και ο Φοβήτορ. Ειδικά στη σκηνή που ο Ηλίας, δηλαδή ο Δίας, εξηγεί στον Ήρωνα τη σημασία που παίζουν τα όνειρα στον κόσμο, ήταν πραγματικά συγκλονιστικό, καταρχάς γιατί ήταν με αφορμή την παράσταση του Αγίου, το οποίο εμένα μου άρεσε πάρα πολύ, αλλά και επειδή ανταποκρίνεται σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό στις πεποιθήσεις των αρχαίων Ελλήνων σχετικά με τα όνειρα, όπου ο όνειρος ουσιαστικά σου δείχνει το μέλλον μέσα από το όνειρο, ο φάντασος σου δείχνει κάποια πράγματα τα οποία σε παραπλανούν και δεν θα συμβούν, ενώ ο Φοβήτορ σου στέλνει εφιάλτες, το οποίο το βρήκα εξαιρετικό και τέριαζε πάρα πολύ. Και βλέπουμε επίσης και αυτούς τους πρωταγωνιστές να επισκέπτονται είτε το Δία είτε τον Σεραφείμ στον ύπνο τους και να επηρεάζουν την εξέλιξη της ιστορίας. Επίσης οι τρεις μοίρες. Να ξεκινήσω από το οικοδόμημα το οποίο υπήρχε εκεί στον Όλυμπο. Αυτό το κυκλικό οικοδόμημα στο οποίο μέσα ζούσαν οι μοίρες μοιάζει με τα αντίστοιχα αυτά κυκλικά της θόλους που υπήρχαν στα αρχαία ελληνικά ιερά, τα οποία δεν ξέρουμε ακριβώς πώς χρησιμοποιούνταν, αλλά σίγουρα είχαν κάποια σχέση με τη λατρεία, οπότε αυτή είναι μια ωραία λεπτομέρεια που ένας αρχαιολόγος μπορεί να εκτιμήσει. Όμως και οι μοίρες ήταν φανταστικές, ήταν πολύ όμορφες σε εισαγωγικά οπτικά, ήταν ακριβώς αυτό που περιμένει κάποιος να δει από φυσικά μια σειρά κινουμένων σχεδίων για τις μοίρες. Περίπλοκα όντα, ταυτόχρονα νεαρά αλλά και ηλικιωμένα να μιλούν με γρίφους, να αγνέφουν το νήμα της ζωής και να εξηγούν στον ήρωνα πώς δουλεύει η όλη φάση με τα νήματα, το μέλλον, το παρόν και το ότι δεν μπορούν ακριβώς να του πούν τι θα συμβεί στο μέλλον, διότι αυτός καθορίζει το μέλλον του και βρίσκεται σε σταυροδρόμι. Μία άλλη λεπτομέρεια που μου άρεσε πάρα πολύ, ο Ερμής, ο θεός Ερμής δεν παρουσιάζεται ως ο κλασικός Ερμής, ο οποίος απλά πηγαίνει και φέρνει μηνύματα ανάμεσα στους θεούς και στους ανθρώπους. Εδώ στη σειρά Blood of Zeus τονίζεται η ιδιότητα του Ερμή ως Ερμής ψυχοπομπός. Ο Ερμής ο οποίος παίρνει την ψυχή του νεκρού και τη μεταφέρει στον κάτω κόσμο και την παραδίδει στον Χάρο. Ο οποίος Χάροντας είναι ένα τέρας το οποίο είναι κακάσχημο, το οποίο όμως αυτό τέρας το κακάσχημο είναι ακριβώς όσο μυστήριο πρέπει για να περιγράψει αυτή την περίπλοκη προσωπικότητα του μυθολογικού προσώπου που γνωρίζουμε ως Χάροντα Βαρκάρη, που μετέφερε τις ψυχές από τη μία άκρη στην άλλη. Σε κάποια φάση μέσα στην κοιλάδα των νεκρών βλέπουμε ένα πλάσμα το οποίο έχει από τη μέση και κάτω είναι τράγος, έχει κέρατα τράγου και μας θυμίζει κάτι, τον Πάνα. Δεν παίζει κανένα ρόλο στην ιστορία, πεθαίνει αμέσως με ένα βέλος και εκεί είναι που εμένα με κέρδισε ακόμα περισσότερο η σειρά. Ναι, ο Πάνας πεθαίνει, διότι ο Πάνας, όπως είδαμε και στο προηγούμενο βίντεο, είναι ο μόνος θεός που γνωρίζουμε ότι πεθαίνει. Και να τι πήγαν και κάναν οι σατανάδες, εμφανίσαν τον Πάνα για δευτερόλεπτα, απλά και μόνο για να δείξουν ότι πεθαίνει. Σχετικά με το αν πέθανε ο Δίας, η Ήρα, θα δούμε στη συνέχεια, διότι εγώ διατηρώ τις επιφυλάξεις μου. Μου άρεσε πάρα πολύ αυτή η διάσταση μεταξύ Δία και Ήρας, που όμως είναι πολυεπίπεδη. Έχουμε μία σειρά στην οποία δεν έχουμε μόνο στερεότυπα, δεν έχουμε μόνο αρχέτυπα, δεν έχουμε τον άντρα ο οποίος κερατώνει και τη γυναίκα η οποία ψάχνει εκδίκηση. Βλέπουμε την περίπλοκη σχέση μεταξύ Δία και Ήρας. Ναι, ο Δίας πήγε με τη μητέρα του Ήρωνα και του Σεραφείμ, απάτησε την Ήρα, όμως υπάρχει συναίσθημα μεταξύ του Δία και της Ήρας. Η Ήρα το γνωρίζει και γι' αυτό νιώθει ακόμα πιο προδομένη, διότι ο Δίας δεν μπορεί να αφοσιωθεί σε αυτήν. Βλέπουμε σε πολλές σκηνές να υποβόσκει αυτό το συναίσθημα, το οποίο είναι πάρα πολύ έντονο. Βλέπουμε την Ήρα, ενώ είναι μοχθηρή, κακιά, εκδικητική, να δακρύζει. Το βλέπουμε στο τέλος, λίγο πριν πεθάνει και ο Δίας αλλά και η Ήρα, βλέπουμε την αγάπη μεταξύ τους. Βλέπουμε τα δάκρυα να τρέχουν, βλέπουμε τη δικιά τους μοναδική τους χειρονομία να κλείνουν το μάτι, όπως κάναν στην πρώτη γιγαντομαχία, έτσι και στη δεύτερη, λίγο πριν πεθάνουν, αναγνωρίζουν και οι δύο ότι κάποτε ή ίσως και ακόμα αγαπιούνται. Έχουμε λοιπόν μία πάρα πολύ ενδιαφέρουσα σχέση, η οποία δεν είναι η κλασική
του Δία που απατά και της Ήρας που εκδικείται. Και τέλος, μία παρουσία ενός χαρακτήρα της αρχαίας ελληνικής μυθολογίας μου άρεσε επίσης πάρα πολύ. Εμφανίστηκε ο Χείρον, ο οποίος, όπως και άλλα πλάσματα και άλλοι χαρακτήρες της σειράς, δεν εμφανίζεται χωρίς λόγο και μακριά από την ιδιότητά του με την οποία τον γνωρίζουμε στη μυθολογία. Ο Χείρον, μέσα από τα κείμενα τα οποία έχουμε και τις αρχαίες πηγές, γνωρίζουμε ότι σύμφωνα με το μύθο ήταν ένας κένταυρος πάρα πολύ σοφός, ο οποίος εκπαίδευε ήρωες όπως ο Αχιλλέας, όπως πάρα πολλοί άλλοι όπως ο Ιάσονας, και όντως και σε αυτή τη σειρά ο Χείρον εμφανίζεται πάρα πολύ σοφός και όντας ο δάσκαλος της Αλέξιας της Αμαζόνας, μιας ηρωίδας η οποία και αυτή, όπως πολλοί άλλοι ήρωες, είχαν περάσει από τα θρανία του Χείρονα. Αυτά ήταν τα λίγα, τα πολλά που μου άρεσαν από τη σειρά. Πάμε σύντομα να δούμε αυτά που δεν μου άρεσαν και πιστεύω ότι θα έπρεπε να είχαν γίνει καλύτερα. Στο τεχνικό κομμάτι νομίζω ότι θα μπορούσαν να έχουν επιλέξει σε μερικές στιγμές καλύτερη ηθοποιία φωνής. Κάποιες φορές ο χαρακτήρας δεν τέριαζε με τη φωνή που ακουγόταν, είτε συναισθηματικά, στο συναίσθημα δηλαδή, είτε στον τόνο της φωνής, είτε στο τι φωνή θα τέριαζε στον εκάστοτε χαρακτήρα, και αυτό ήταν κάτι που με χαλούσε μερικές φορές και με έβγαζε από το mood της θέασης. Ένα άλλο πράγμα το οποίο πιστεύω ότι θα μπορούσε να γίνει διαφορετικά είναι ότι για να εκτιμήσεις αυτή τη σειρά πάρα πολύ, αλλά και για να την παρακολουθήσεις γενικά, πρέπει να έχεις ένα αρκετά μεσαίο, θα έλεγα, υπόβαθρο γνώσης για την αρχαία ελληνική μυθολογία. Πρέπει να ξέρεις τις σχέσεις μεταξύ Δία και Ήρας, πρέπει να ξέρεις τις μοίρες, πρέπει να ξέρεις τις ιδιότητες των θεών. Αυτό είναι κάτι το οποίο ενδεχομένως να έπρεπε να είναι λίγο πιο χαμηλό το επίπεδο, να υπάρχει κατά κάποιο τρόπο λίγη περισσότερη επεξήγηση για τον θεατή ο οποίος θέλει να δει τη σειρά αλλά δεν έχει ιδέα από αρχαία ελληνική μυθολογία. Το τελευταίο που δεν μου άρεσε ήταν κάποιοι θεοί τους οποίους δεν είδαμε. Τους είδαμε οπτικά αλλά δεν τους ακούσαμε, δεν είδαμε το ρόλο τους σε όλη αυτή την ιστορία. Και θεοί μεγάλοι όπως ήταν η Αθηνά ή η Αφροδίτη, δεν τις είδαμε να μιλάνε, δεν τις ακούσαμε καθόλου. Είδαμε τον Ύφαιστο, ο οποίος έπαιξε πολύ σημαντικό ρόλο, τον Άρη, ο οποίος έπαιζε ξύλο συνήθως, τον Απόλλωνα, ο οποίος βοήθησε με τον τρόπο του, και τον Ερμή, ο οποίος και αυτός είχε κομβικό ρόλο, αλλά κάποιοι θεοί απουσίαζαν. Κλείνοντας, αυτό που θα ήθελα να πω είναι ότι πιστεύω ότι το Blood of Zeus έχει επιτυχία και θα έχει επιτυχία, διότι νομίζω ότι θα υπάρχει και δεύτερη σεζόν μετά από αυτό το αμφιλεγόμενο τέλος. Προσωπικά πιστεύω ότι ούτε ο Δίας ούτε η Ήρα πέθαναν, αλλά θα επιστρέψουν, και όπως είδαμε στο τέλος, ο Σεραφείμ στον κάτω κόσμο ίσως συμμαχίσει με τον Άδη για να βγάλει από τη μέση είτε τον Ήρωνα είτε τον Δία όταν επιστρέψει. Είδαμε επίσης ότι ο Δίας στην αρχή είχε κόντρα με τον άλλο του αδερφό, όχι τον Άδη αλλά τον Ποσειδώνα, ο οποίος στη συνέχεια πήρε τη μεριά του, διότι η Ήρα πήγε να καταστρέψει τον κόσμο. Όμως θεωρώ ότι θα έχουμε δεύτερη σεζόν και θα έχει επιτυχία η σειρά, διότι σέβεται την αρχαία ελληνική μυθολογία και δεν είναι μία καρικατούρα ή δεν είναι απλά ένα σκηνικό μέσα στο οποίο εκτιλήσεται μία τελείως άσχετη ιστορία. Και τι εννοώ με αυτό? Όπως είδαμε, το πρώτο πράγμα που μας λέει το Blood of Zeus, το πρώτο επεισόδιο με γράμματα σε μαύρο φόντο, είναι ότι η αρχαία ελληνική μυθολογία αποτελείται από κάποιες ιστορίες που ήταν προφορικές παραδόσεις και καταγράφηκαν, το οποίο είναι πάρα πολύ σωστό, και πρόκειται να δούμε το Blood of Zeus, μία ιστορία η οποία είναι από αυτές που υπήρχαν σε προφορική παράδοση, απλά έτυχε και δεν γράφτηκαν ποτέ. Εμένα αυτό αφενός με κέρδισε, γιατί μου κίνησε το ενδιαφέρον να δω περί τίνος πρόκειται, και ταυτόχρονα έθεσε τον πύχη πάρα πολύ ψηλά, διότι θα έπρεπε να ακολουθήσουν 8 επεισόδια μια σειράς η οποία όσον αφορά την πλοκή, τους χαρακτήρες και το γενικότερο αίσθημα θα έπρεπε να ταιριάζει με μύθο, και τα κατάφερε κατά τη γνώμη μου πάρα πολύ καλά. Η υπόθεση του Blood of Zeus θα μπορούσε κάλλιστα να είναι ένας πραγματικός μύθος από το σύμπαν της αρχαίας ελληνικής μυθολογίας. Ναι, όπως είπαμε, βασίζεται πάνω στη διαμάχη του Δία και της Ήρας για έναν όθο παιδί. Το έχουμε δει πάρα πολλές φορές αυτό.
Βασίζεται στη γιγαντομαχία, στους γίγαντες, το οποίο και αυτό έχει υπάρξει. Βασίζεται σε πράγματα τα οποία συνέβησαν σε στιγμιότυπα της αρχαίας ελληνικής μυθολογίας. Ο πόλεμος μεταξύ θεών οι οποίοι διαλέγουν στρατόπεδα είναι κάτι πάρα πολύ συνηθισμένο και νιώθει για τον άνθρωπο που ξέρει από αρχαία ελληνική μυθολογία πάρα πολύ οικείο. Και εκεί είναι που θέλω να καταλήξω. Η όλη σειρά σέβεται την αρχαία ελληνική μυθολογία και παρά το γεγονός ότι παρεκκλίνει σε πολλά σημεία, το οποίο εμένα δεν με πειράζει καθόλου, βγάζει την αίσθηση της οικειότητας. Είναι κάλλιστα πράγματα τα οποία θα μπορούσαν να έχουν όντως συμβεί στα πλαίσια της μυθολογίας. Ίσως το μόνο πράγμα που δεν κόλλαγε σε όλη αυτή την αίσθηση οικειότητας να ήταν το όνομα Σεραφείμ, το οποίο εξ όσων γνωρίζω δεν είναι αρχαιοελληνικό, αλλά νομίζω έχει εβραϊκές ρίζες. Ήταν κάτι το οποίο φάνηκε κάπως ξένο, αλλά γενικότερα εμένα με κέρδισε πάρα πολύ αυτή η αίσθηση οικειότητας. Νομίζω ότι θα μπορούσε το βίντεο να βγει μιας ώρας, μόνο και μόνο αν μιλούσαμε με λεπτομέρειες για την πλοκή και για το τι συνέβη και για το πώς τελείωσε, το οποίο προβλημάτισε αρκετούς, θα μπορούσαμε να είχαμε κάνει 2-3 βίντεο. Ίσως να γίνει και ακόμη ένα, αν υπάρξει ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Προσωπικά εγώ θα την ξαναδώ τη σειρά για να δω τι λεπτομέρειες δεν πρόσεξα. Όμως θα ήθελα πάρα πολύ να ακούσω τη γνώμη σας από εσάς που είδατε τη σειρά, για το πώς σας φάνηκε, τι έχετε να πείτε για τις παρατηρήσεις που εγώ έκανα και αν έχετε πολλές ακόμη ερωτήσεις ή στοιχεία που θέλετε να συζητήσουμε για τη σειρά, μπορεί να βγει ακόμα ένα βίντεο την επόμενη Τρίτη ή να βρούμε και κάποιο άλλο τρόπο να το συζητήσουμε, για παράδειγμα με μια live συζήτηση, δεν ξέρω, θα το δούμε. Ελπίζω να σας άρεσε η σειρά όσο άρεσε και σε μένα. Αν δεν σας άρεσε η σειρά, να σας άρεσε το βίντεο τουλάχιστον. Αν δεν σας άρεσε ούτε το βίντεο, δεν ξέρω τι κάνετε εδώ. Εν πάση περιπτώσει, μέχρι το επόμενο βίντεο, το οποίο ελπίζω να αφορά τη σειρά, στο οποίο και θα τα ξαναπούμε, να είστε καλά.